Είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να προηγηθεί παρακαλώ η κυρία Κανέλη, επειδή έχει δηλώσει ένα κόλλημα. Ελάτε, κυρία Κανέλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Αν κάνουμε μια αναδρομή, μπορούμε να εξάγουμε πολιτικά συμπεράσματα τεράστια. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 30 αποκτάμε το πρώτο καζίνο στο Λουτράκι αμέσως μετά τους σεισμούς του 28. Δηλαδή, η κλασική καπιταλιστική αντίληψη, εντελώς ανθρωποκεντρική, αστείευομαι βεβαίως, το ανθρωποκεντρική θέλει 8 σειρές εισαγωγικά αριστερά και δεξιά, φτιάχνει καζίνο αμέσως μετά τους σεισμούς. Από το 1995 έως το 1997 αποκτάμε και όλα τα υπόλοιπα καζίνα, εκτός από την Πάρνηθα που έχει φτιαχτεί το 1970. Από το 1990 στο 2000 έχουμε μία γιγάντωση, γιατί πάει με την προϊονιζόμενη, προαναγγελθήσα κρίση. Από το 1990 ως το 2000, εκείνη τη δεκαετία, την τελευταία της προηγούμενης χιλιετίας, έχουμε μία γιγάντωση και στην ποσότητα και στην ποιότητα, κυρίως και με την συμμετοχή και διαχείριση και εγκατάσταση ηλεκτρομηχανολογικών παιγνίων από τον ΟΠΑΠ. Το 2002 έρχεται η απαγόρευση εγκατάστασης και διαξαγωγής των παιγνίων που παίζουν οι ανήλικοι και οι ενήλικοι για διασκέδαση. Είναι από τις καλύτερες εκθέσεις που έχει παραλάβει αυτή η Επιτροπή και το καταθέτω. Το 2005 όμως έχουμε το εξής πρόβλημα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για να δούμε ότι έχουμε και ευρωπαϊκά κολλήματα, προσφεύγει στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πηγαίνει κατά της απαγόρευσης εναντίον της Ελλάδας. Θέλει να ακυρωθεί η απαγόρευση. Γιατί? Το σκεπτικό είναι πολύ απλό. Παραβιάζεται το κοινοτικό δίκαιο και εμποδίζεται η ελεύθερη διακίνηση αγαθών και παροχή υπηρεσιών. Ο τζόγος ως αγαθό κατοχυρώνεται με την προσφυγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης εναντίον της χώρας μας. Για απαγόρευση προστασίας του πληθυσμού. Το 2008 έχουμε καινούργια προσφυγή της Κομισιόν αυτή τη φορά κατά της Ελλάδας και έχουμε καταδίκη από το ΔΕΕ, γιατί μέχρι το Μάρτιο του 2012 δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ελλάδα κατέβαλε πρόστιμο, όπως φαίνεται από τη σελίδα 30 της έκθεσης, κύριε Πρόεδρε, 36 εκατομμύρια ευρώ. Το 2011 εμφανίζεται ο νόμος με τον οποίο άρθηκε η απαγόρευση του 2 και μεταξύ άλλων. Τι προβλέπετε, για να δούμε και τι μορφή θα πάρει η ανάπτυξη στον τόπο. Εγκατάσταση και λειτουργία 35.000 παιχνιομηχανημάτων για τυχερά παιχνίδια στον ΟΠΑΠ. Από τα 35.000 μηχανάκια, τα 16.500 θα τα λειτουργήσει το ίδιο ο ΟΠΑΠ ΑΕ και τα υπόλοιπα 18.500 θα παραχωρήσει το δικαίωμα εγκατάστασης και εκμετάλλευσης μέσω διαγωνισμού σε άλλη εταιρεία. Να δω το ΕΣΠΑ να χρηματοδοτεί την χρήση μηχανακίων και τον τζόγο ως αγαθό για να ξεπεραστεί η ανάπτυξη, δεν νομίζω ότι χρειάζομαι περαιτέρω σχόλιο. Στη σελίδα 13 της έκθεσης υπάρχει ένας πίνακας εξαιρετικά ενδιαφέρον με τα εγκατεστημένα παιχνιομηχανήματα σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από τον πίνακα προκύπτει ότι ο μέσος όρος των εγκατεστημένων παιχνιομηχανημάτων ανά 1.000 κατοίκους είναι 3,21. Στην Ελλάδα, αν προσθεθούν και εγκατασταθούν τα 35.000 παιχνιομηχανήματα, θα έχουμε 3,5 μηχανήματα ανά 1.000 κατοίκους και με υπολογισμένο αριθμό 10 εκατομμυρίων κατοίκων, πάνω από το μέσον όρο δηλαδή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σχεδόν το διπλό. Αν πάμε τώρα στο διεθνές περιβάλλον, η βιομηχανία των τυχερών παιχνίων αναπτύσσεται, ειδικά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ραγδαία. Στις περισσότερες χώρες του κόσμου, μην ξεχνάμε ότι τυχερά παιχνίδια διεξάγονται με την ευθύνη και εποπτεία του κράτους. Η κρίση του 8, για την οποία σήμερα κοπτόμεθα όλοι με τα 3 μνημονίων και πολλών άλλων πραγμάτων και λιτότητας και ευρωπαϊκής πολιτικής, η διεθνής αγορά παιχνίων εξακολουθεί να έχει συνεχή ανάπτυξη. Τα μεικτά έξοδα παγκοσμίως το 8 από τον τζόγο ήταν 358 δισεκατομμύρια δολάρια Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν χρειάζεται άλλη κριτική. 90-95% των μεικτών κερδών από τον νόμιμο τζόγο διεξάγεται με επίγειο τρόπο. Τα εξαποστάσεως, δηλαδή τηλεπικοινωνίες και διαδίκτυο, είναι μικρό μεν ποσοστό, αλλά είναι ταχύτατα αναπτυσσόμενη αγορά. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε τα εξής προβλήματα, κύριοι συνάδελφοι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει υιοθετήσει ευρωπαϊκή νομοθεσία για την παροχή υπηρεσιών τυχερών παιχνιδίων. Αφήνει καθόλου τυχαία, κατά τη γνώμη μας, τις ρυθμίσεις σε εθνικό επίπεδο. Παρεμβαίνει, όπως έκανε με προσφυγή της Κομισιόν εναντίον της Ελλάδας για την απαγόρευση του 2002 της διεξαγωγής ηλεκτρονικών παιχνίων και τεχνικών παιχνίων ψυχολογίας σε όλους τους χώρους εκτός από τα καζίνο, μιλώντας για παραβίαση ελευθεριών. Δηλαδή, υλοποιώντας με τον αηθέστερο και ειδικά για την νεολαία τρόπο τις αρχές του Μάστριχτ.
Αρκετά κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και θέλω να το προσέξετε αυτό, διατηρούν μορφές μονοπωλιακής διεξαγωγής. Προσέξτε αυτό, διατηρούν μορφές μονοπωλιακής διεξαγωγής των τυχερών παιχνίων. Το 2011 η Ευρωπαϊκή Ένωση βγάζει την πράσινη βίβλο για τα τυχερά παιχνίδια μέσω διαδικτύου. Ακούστε καλά τη δική μας παρατήρηση. Δεν είναι τυχαία η ενασχόληση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τα παίγνια μέσω διαδικτύου. Ακριβώς γιατί αποτελεί ταχύτατα αναπτυσσόμενη αγορά. Η Κομισιόν μετά από διαβούλευση τον Οκτώβρη του 2012 εκδίδει κείμενο με συμπεράσματα και κατελήγει σε άξονες προτεραιότητας για περαιτέρω δράση. Θα τα δείτε μια χαρά στη σελίδα 11 της έκθεσης. Μέχρι το 2015 μια ομάδα εμπειρογνωμόνων προσπαθεί να εφαρμόσει και θα προσπαθήσει να εφαρμόσει ενιαίο πλαίσιο για τα τυχερά παιχνίδια μέσω διαδικτύου. Στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την περίοδο της ύφεσης, από το 8 στο 11 δηλαδή, η αγορά των παιχνίων που διεξάγονται με επίγειο τρόπο αύξησε τα οικονομικά της αποτελέσματα και μιλάμε για ύφεση στην Ευρώπη 8,3%. Το συμπέρασμα, ο τζόγος καλά κρατεί στην κρίση αυτή την καπιταλιστική. Στην Ελλάδα τώρα, οι υπηρεσίες παρέχονται από τον ΟΠΑΠ που διαχειρίζεται τα περισσότερα παιχνίδια. Το δημόσιο έχει πουλήσει το 34% των μετοχών που έχει. Έχουμε τη Διεύθυνση Κρατικών Λαχείων του Υπουργείου Οικονομικών που διαχειρίζεται και αυτή τα κρατικά λαχεία και πάει και αυτή για ιδιωτικοποίηση. Από τον ΟΔΙΕ που διαχειρίζεται τα υποδρομιακά στοιχήματα και υπάρχουν 9 επιχειρήσεις καζίνο, 24 εταιρείες που δεν διαθέτουν άδεια και συνεχίζουν να παρέχουν υπηρεσίες τυχερών παιχνιδίων και στοιχημάτων μέχρι διαδικτύου μέχρι να πάρουν άδεια. Δηλαδή έχετε το αντίγραφο των ραδιοτηλεοπτικών σταθμών στο επίπεδο των καζίνων. Τζόγος και εκεί, τζόγος και εδώ. Η σταθερή ανάπτυξη που γνωρίζει αυτή η αγορά από το 8 στο 9 και από το 9 στο 11 στην Ελλάδα δεν επηρεάζεται από την οικονομική μείωση μεγεθών από το 9 στο 11. Η δικιά μας η απορία, η πολιτική είναι ποια πρίκα θα δοθεί στον ιδιωτικό όμιλο που θα πάρει τις μετοχές του ελληνικού δημοσίου στον ΟΠΑΠ. Έχει ένα τίμημα αυτή η πρίκα. Το 2008 η ΟΠΑΠ ΑΕ είναι η πιο κερδοφόρα στην Ελλάδα. Έχει αποκλειστικά δικαιώματα μεγάλης γάμας παιχνιδιών και έχει 4.910 πρακτορία. Τα αποκλειστικά δικαιώματα εκτός από το στοίχημα τα έχει μέχρι το 2030 για τα τυχερά παίγνια και αποκλειστικά δικαιώματα για το στοίχημα μέχρι το 20. Εάν πάρει και που θα πάρει και παίρνει την άδεια εγκατάσταση εκμετάλλευσης 35.000 μηχανημάτων για τυχερά παιχνίδια, να μην σας θυμίσω ότι είχε γίνει στην τηλεόραση, να μην σας θυμίσω ποιοι βουλευτές πρωταγωνιστούσαν και να μην σας θυμίσω ότι ρίξαμε μαύρη πέτρα πάνω τους για τα τυχερά παιχνία, να μην σας θυμίσω ο Υπουργό ο οποίος έφυγε στην Ελλάδα εξαιτίας των τυχερών παιχνίων και μετά ήρθε η Ευρωπαϊκή Ένωση και είπε ότι όλα αυτά είναι ντροπής πράγματα και στο τέλος αποκτήσαμε και βουλευτή πρωταγωνιστή των τυχερών παιχνίων. Ο οποίος εκείνο τον καιρό ελιδωρείτο ως παίκτης τυχερών παιχνίων και μετά έγινε σε άλλο κόμμα βουλευτής. Και μετά βουλευτικός υπάλληλος. Με προσέξτε, παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στην ελληνική πολιτική τοποθέτηση. Η Επιτροπή, η οποία κατάφερε να εργαστεί σε σύντομο χρονικό διάστημα, αναφέρει στη σελίδα 18 ότι η στρατηγική της στόχη είναι να διασφαλίσει τους έντιμους όρους, όπως μας είπατε, συμμετοχής και αδιάβλητης διεξαγωγής των παιχνιδιών, να προστατέψει τα παίγνια από τη διάπραξη στην υποστήριξη εγκλημάτων κατά τη διεξαγωγή τους και από τη σύνδεσή τους με την παράβαση κανόνων δημόσιας τάξης και να προστατέψει τους παίκτες, ιδιαίτερα τους ανήλικους, από την εκμετάλλευση και τις βλαπτικές συνέπειες των τεχνικών παιχνιδιών. Ανάμεσα στους γενικούς κανόνες σας υπάρχει η χρήση των υφιστάμενων πόρων, δηλαδή των ανθρώπινων πόρων, 32 αποσπασμένους ψωροϊπαλλήλους έχετε, και το λέω σαν αριθμό το ψωροϊπάλληλος, έτσι. Τι να κάνουμε 32 υπάλληλοι σε αυτόν τον όγκο. Χρήση των αναγκαίων πόρων οικονομίας. Εγώ έχω να σας κάνω μια παρατήρηση, κύριοι συνάδελφοι και κύριε Πρόεδρε. Είναι αδύνατη η εκπλήρωση των αρμοδιοτήτων, ιδίως των ελεγκτικών της Επιτροπής, με ισχύοντα το κανόνα της αναλογικότητας, αφού παρεμβαίνει μόνο που είναι αναγκαίο και αιτιολογημένο το κόστος, το οποίο καταβάλουν οι ρυθμιζόμενοι. Τι μπορεί να κάνει μια Επιτροπή κάτω από αυτούς τους όρους? Λειτουργεί και κάτω από τον κανόνα της κοινωνικής ευθύνης. Η Εθνική Επιτροπή Ελέγχου Παιχνίων πρέπει να διαθέτει επίγνωση και κατανόηση των αναγκών του κοινωνικού συνόλου και να διατηρεί επικοινωνία κυρίως με τους νέους. Έχει ενδιαφέρον το ότι ζητά να αναλάβει η ΕΕΠ την επιβολή κυρώσεων σε εταιρείες που εκμεταλλεύονται και προωθούν τη διεξαγωγή τυχερών παιχνίων. Όπως λέει η σελίδα 26. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Πήρε την πρωτοβουλία το 2012 να προωθήσει την επιβολή κυρώσεων σε εταιρείες χωρίς άδεια. 24 είναι με προσωρινή, καμία δεν έχει κανονική άδεια.
εκπώνησε κανονισμό διοικητικών κυρώσεων, εξέδωσε προειδοποίηση στους μη αδειοδοτηθέντες, ζήτησε να διακοπεί η παροχή αυτών των υπηρεσιών, είπε ότι θα την κάνετε στις αμέσως επόμενες μέρες, και διαπιστώνετε 500 ιστότοπους, έχετε 32 υπαλλήλους, πρέπει να ελέγξετε αυτό, να ακουστείτε, να μπορείτε να επιβάλλετε κυρώσεις, και οι περισσότεροι από αυτούς ισχυρίζονται και έχουν τη δικαιολογία ότι δεν τους είχαν γνωστοποιηθεί οι σχετικές πρωτοβουλίες με την κοινοτική οδηγία. Καταλήγω με τα ερωτήματά μου και σας παρακαλώ πάρα πολύ να τα σημειώσετε. Με δεδομένη την ανάπτυξη του τζόγου, πρώτο ερώτημα, και ιδίως του τζόγου μέσω του διαδικτύου, αλλά και με την αναστολή των διαδικασιών επιβολής των κυρώσεων σε βάρος εταιριών που παρέχουν υπηρεσίες τυχερών παιχνίων μέσω διαδικτύου, πώς σκέπτεστε, πώς να προστατεύσετε τους ανήλικους και τις λοιπές ευάλωτες ομάδες? Δεύτερο, όπως αναφέρεται στην έκθεση, στις περισσότερες χώρες του κόσμου προσφέρονται τα τυχερά παιχνίδια, συνήθως με την ευθύνη και υποπτία του κράτους. Και με δεδομένο ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργούν μονοπωλιακά σε πολλές χώρες, ρωτώ, σε αυτές τις χώρες η εκμετάλλευση των τυχερών παιχνίων γίνεται από κρατικές ή από ιδιωτικές εταιρείες? Η τρίτη ερώτηση, τι ποσοστό από τυχερά παιχνίδια που διεξάγεται στην Ελλάδα μέσω διαδικτύου σε σχέση με τον επίγειο πια, αν έχετε στοιχεία? Τέταρτη ερώτηση, σε τι ποσοστό και σε τι ύψος εκτιμάτε ότι κινείται ο παράνομος τζόγος στην Ελλάδα? Πέμπτη ερώτηση, στη σελίδα 11 της έκθεσης για την προστασία της ακεραιότητας των αθλητικών γεγονότων, έχετε πληροφόρηση τι γίνεται στη χώρα μας με τα στημένα παιχνίδια? Το έχετε προχωρήσει? Εμείς διαβάζουμε κάθε 3 και 1 ότι έρχονται εκθέσεις από τις αρμόδιες ενώσεις και αρχές στο εξωτερικό γι' αυτό. Έκτη ερώτηση, πώς ελέγχονται τα αποτελέσματα των ελέγχων σας για τις εταιρείες που διαχειρίζονται τυχερά παιχνίδια μέσω διαδικτύου στην Ελλάδα? Έβδομη, στη σελίδα 21 λέτε ότι ασκεί επίσης αρμοδιότητες αδειοδότησης, πιστοποίησης και ελέγχου επί των ηλεκτρονικών τεχνικών ψυχολογικών παιχνιδίων. Τι γίνεται σε αυτό το τομέα? Ξέρετε τι κυκλοφορεί? Δώστε μας κάτι λίγο πιο αναλυτικό. Πώς προστατεύονται οι ανήλικοι δηλαδή? Γιατί το διαδίκτυο είναι κυρίως ανηλίκων. 2 ακόμα. Η Επιτροπή έχει προτείνει στην κυβέρνηση αλλαγές στο νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τα τυχερά παιχνίδια. Θέλετε να μας δώσετε ένα σχέδιο? Προς ποια κατεύθυνση είναι αυτές οι προτάσεις σας? Το διάβασα στην έκθεση. Πού είναι? Να τις δούμε, να τις επεξεργαστούμε. Τι απάντηση έχετε από την κυβέρνηση? Γιατί χωρίς νομοθετικό πλαίσιο που είναι και αφημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε εθνικό επίπεδο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και τέλος, στη σελίδα 26, δημοσιεύσατε προειδοποίηση προς ενδεχομένους μη αδειοδοτημένους παρόχους υπηρεσιών διαδικτυακών τυχερών παιχνίων και τους καλέσατε να διακόψουν. Είχατε ανταπόκριση? Και σε πόσους?